Θα σας πω για την ουσία, γιατί ανήκουμε σε ένα συνδυασμό που έχει πρόγραμμα, που από το 1996 είμαστε συγκροτημένοι με αυτόν τον τίτλο, σαν συνέχεια ενός άλλου συνδυασμού, που ήταν ο επικεφαλής ο Μακαρίτης ο Σκαμπάς. Παλεύαμε για την απλή αλογική και εγώ σε πρόσφατη συνέντευξη είπα ότι η απλή αλογική θα είναι διαλυτήριο. Πώς λέμε διαλυτήριο πλοίων, θα είναι διαλυτήριο όλων των παλιών σχέσεων που υπάρχουν στην τοπική αυτοδιοίκηση. Το πιστεύω αυτό ακράδαντα και πιστεύω ότι θα δοθεί δυνατότητα. Οι πολίτες έχουν συνείδηση και όταν τους δίνεται η ευκαιρία συμμετέχουν στα κοινά. Αυτό έχει αποδειχτεί πάρα πολλές φορές ιστορικά ότι όταν υπάρχει ένα πρόβλημα που τους απασχολεί, συγκροτούνται σε άτυπες ή σε τυπικές συλλογικότητες. Νομίζω λοιπόν ότι αυτή τη φορά είναι πεδίο δόξης λαμπρό. Όλοι οι άνθρωποι που ασχολούνται με διάφορους τρόπους και θεωρούν ότι δεν χωράνε στην τοπική αυτοδιοίκηση και υπάρχουν πάρα πολλοί τέτοιοι, στους συλλόγους γονέων, στους επαγγελματίες κλπ. Έτσι, οι δάσκαλοι, οι καθηγητές μιας πόλης που νομίζουν ότι δεν χωράνε. Αυτή τη στιγμή θα βρουν χώρο να εκφραστούν οι πιο δημιουργικοί από αυτούς μέσα σε συνδυασμούς. Αλλά υπάρχει και ένα άλλο ζήτημα. Πεδίο δόξης λαμπρών και προγραμματικές συγκλήσεις. Τέρμα αυτά το ότι. Δηλαδή αυτό που σας είπα. Να, είναι χαρακτηριστικό. Να σας ρωτήσω κάτι. Ναι. Εσείς, το Δημοτικό Συμβούλιο του δικού σας Δήμου, έχετε, μελετάτε κάθε φορά που προτείνει κάτι η Δημοτική Αρχή ή είσαστε αυτό το αντιδραστικό όχι που υιοθετούν οι περισσότερες συνδυασμοί. Ιστορικά η παράταξή μας και το λέει και στο πρόγραμμά μας. Αυτό εδώ που σας έφερα να στο κάνω δώρο το 2014, μιλάει για προγραμματική αντιπολίτευση. Δηλαδή, ψηφίζουμε με βάση το τι πιστεύουμε στο πρόγραμμά μας. Αν είναι ένα θέμα. Δίνετε βάρος, δηλαδή. Δίνουμε βάρος. Πριν το ψηφίσετε. Κάναμε, να σας πω, ακόμα και την εποχή του Μαραβέλια, που ήταν πολύ λίγες οι πιθανότητες να βρούμε κοινό σημείο, που ήταν εκπρόσωπος, όπως γνωρίζετε όλοι, της Νέας Δημοκρατίας στο οργανωτικό κλπ. Και στην τοπική αυτοδιοίκηση. Και εκεί όπου υπήρχαν περιθώρια, ψηφίζαμε. Και τώρα το κάνουμε αυτό πάρα πολλές φορές. Μπορώ να πω μάλιστα καταχρηστικώς, βάζοντας. Γιατί επειδή η διοίκηση είναι κουκουέ και θέλει να περνάει όλη την ιδεολογική της πλατφόρμα, προκειμένου να εξυπηρετήσουμε το Δήμο ή όταν θα πάει στην περιφέρεια ή στην αποκεντρωμένη, ξέρετε ότι έχει σημασία αν θα υπάρχουν λευκό ή κατά, βάζουμε ένα πολιτικό αστερίσκο, λέμε την πολιτική μας θέση και έχουμε κάνει άπειρες παραχωρήσεις, θα λέγαμε, υπέρ του δέοντος που μας γίνεται και κριτική. Θέλω να πω λοιπόν, άρα. Είναι παραχώρηση ή βλέπετε το κοινό καλό? Εμείς βλέπουμε το κοινό καλό, αλλά ξέρετε, σε ένα ταγκόθ πρέπει να είναι και οι δύο. Η απλή αναλογική λοιπόν θα φέρει τα πράγματα στη θέση τους. Δεν θα υπάρχει αυτός ο εκβιασμός ότι έτσι κι αλλιώς ο άλλος ψηφίζει γιατί έχει την πλειοψηφία των συμβούλων. Όποιος και να είναι αυτός, είτε είμαστε εμείς αύριο, που ελπίζουμε ότι θα είμαστε, πρέπει εκ των πραγμάτων να κουβεντιάσεις. Και η κοινωνία θα βγει ωφελημένη από αυτό το πράγμα. Mm-hmm. Γιατί τώρα εδώ υπάρχουν ζητήματα που αφορούν την τοπική κοινωνία και για διάφορους λόγους σου λέει δεν είναι μέσα στον προσανατολισμό. Αν έρθει η συζήτηση, θα σας πω μετά, ας πούμε, για ζητήματα σοβαρά της περιοχής που έχει σχέση με τον τουρισμό και την ανάπτυξη. Που εμείς καταθέσαμε πρόταση εδώ και ένα χρόνο στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δηλαδή, εσείς δεν υιοθετείτε την άποψη ότι θα προκύψει ακυβερνησία στα Δημοτικά Συμβούλια? Μα δεν είχαμε. Την... Συγγνώμη που σας διακόψα κιόλας. Πρόλαβα την ερώτηση. Δεν έχουμε κυβερνησιμότητα τόση χρόνια στην τοπική αυτοδιοίκηση. Όλα γίνονται καλά. Γιατί λέμε για διαφθορά, γιατί λέμε τούτο? Όλα με το προηγούμενο σύστημα λοιπόν δεν υπήρχαν οι πλειοψηφίες. Ανεξάρτητα ποιος ήταν. Mm-hmm. Γιατί δεν υπήρχε έργο πολλές φορές και οι πολίτες τιμωρούν τις προηγούμενες διοικήσεις? Γιατί διαμορφώνεται μια λαζονία, διαμορφώνεται ένα πελατειακό σύστημα, ένα δημορφοκεντρικό σύστημα. Αυτή είναι η ιστορία. Σήμερα λοιπόν έρχονται αλλιώς τα πράγματα. Ο Δήμαρχος δεν θα μπορεί να αποφασίζει ό,τι και να θέλει, θα πρέπει να κάνει συγκλήσεις, θα κουβεντιάζει με την κοινωνία. Θα ξαναπάμε στην κοινωνία, στις γειτονιές. Βέβαια, αυτό έχει να κάνει και με την πρόθεση του κάθε Δημοτικού Συμβούλου από άλλους συνδυασμούς, έτσι. Μα ο κόσμος, ξέρετε, είναι ενεργός οι πολίτες. Γιατί ο κόσμος είναι ενεργός, αλλά δεν συμμετέχουν όλοι και ούτε παίρνουν λαμβάνουν αποφάσεις στα Δημοτικά Συμβούλια. Συμφωνώ μαζί σας, αλλά ο κόσμος πρέπει να του δώσει και την ευκαιρία. Δηλαδή, αν ας πούμε ξέρει ότι ό,τι και να γίνει, είτε πάει στο Δημοτικό Συμβούλιο, είτε δεν πάει, η απόφαση με βάση, γιατί υπάρχουν και πολίτες που διαβάζουν τα πάντα. Έτσι και σου λέει και να πάω, τι θα γίνει. Ναι. Το διαπιστώνει αυτό. Πάει, φέρνει μια πρόταση δημιουργική. Για να μην θεωρηθεί ότι ο Δήμαρχος παίρνει αυτή την πρόταση και την υλοποιεί, σου λέει εκείνη τη στιγμή την απορρίπτει και την ξαναφέρει, ακόμα και αν είναι θετική, να τη φέρει με δική του εισήγηση. Λέω ένα πράγμα που είναι κοινοτυπία. Δηλαδή, όσοι έχουν σχέση με τα Δημοτικά Συμβούλια, είναι η καθημέρα πράξη. Για να μην πούμε τώρα για τα οικονομικά ζητήματα, που τέλος πάντων πρέπει ο πολίτης μιας γειτονιάς να έχει άποψη αν θα φτιάξει πρώτα τη λακκούβα, την παιδική χαρά, με αυτά τα ισχνά και παράλληλα μαζί να διεκδικήσει. Πρέπει να έχει μια δυνατότητα, συμμετοχικός προϋπολογισμός. Το λένε όλοι, το διακηρύσουν όλοι. Δεξιοί, αριστεροί, κεντρώοι, λέω στην τοπική αυτοδιοίκηση. Αυτά δεν λένε περίπου τα προγράμματα. Άμα τα πάρεις δηλαδή και βγάλεις το πολιτικό προφίλ, σε μερικά πράγματα βλέπεις ότι λένε περίπου τα ίδια. Και όσον αφορά για τα δημοκρατικά δικαιώματα κτλ. Και τι γίνεται στην πράξη?
τι γίνεται με τους πολίτες, πού είναι οι πολίτες. Δηλαδή έχουμε ένα παράδειγμα σημαντικό που μπορείτε να το πείτε εσείς με τη μεγαλύτερη εμπειρία, μια και κάνετε ρεπορτάζ στην τοπική αυτοδιοίκηση, που να πούμε, ξέρετε, σε αυτό το Δήμο, εκτός από το Δημοτικό Συμβούλιο, μαζεύτηκαν και χίλιοι κάτοικοι σε συνελεύσεις και κουβέντιασαν ένα θέμα. Παραδείγματος χάρη τα απορρίμματα. Πού έχει γίνει αυτό? Πουθενά δεν γίνεται, να το πούμε έτσι. Είτε γιατί δεν προλαβαίνει, είτε γιατί είναι δεύτερο, είτε γιατί δεν είναι προτεραιότητα. Όταν όμως θα ξέρεις ότι τα πράγματα είναι δύσκολα, θα πας στη γειτονιά και θα πεις, παιδιά, για να εφαρμόσουμε την ανακύκλωση, δεν μπορείς να το κάνεις χωρίς τους πολίτες. Πρέπει να το κουβεντιάσεις. Εκτός από εκπαιδευτικό και κοινωνικό έργο κλπ. Πρέπει να κουβεντιάσεις μαζί τους, πρέπει να τους πείσεις. Θα τους πείσεις λοιπόν όταν τους δώσεις και δικαιώματα. Πώς θέλουν να γίνει το συγκεκριμένο πράγμα. Έτσι, παραδείγματος χάρη, λέω τώρα για το Χαϊδάρι. Μονοπάτια πολιτισμού Καραμαγκάς. Αρνείται η δημοτική ηγεσία εκεί, αυτή τη στιγμή ως ελέκος. Δεν θέλει να κουβεντιάσει εδώ και ένα χρόνο μια πρόταση που είναι τεκμηριωμένη. Κάναμε 10 εκδηλώσεις. Βέβαια, είναι δημοτική αρχή και έχει έναν άλλο σχεδιασμό προφανώς που θέλει να ολοκληρώσει. Αυτό μας λέει. Και εγώ λέω λοιπόν, γιατί δεν κάνουμε λαϊκές συνελεύσεις, για να δούμε. Γιατί υπάρχει το εξής ερώτημα. Ελευσίνα 2021. Σημαίνει τα 7 εκατομμύρια τουριστών που θα πηγαίνουν έρχονται ανάμεσα στους δύο χώρους. Θα αλλά χαιρετάνε το Χαϊδάρι. Είναι τόσο αριθμός. Εντάξει, λένε ότι είναι 5 και θα γίνει 7. Εγώ στέκομαι όπου θέλετε. Ναι. Έτσι, αλλά αυτή τη στιγμή ξέρουμε ότι έχουμε 5 εκατομμύρια τουρίστες στην Αθήνα. Ωραία. Αντικειμενικά στην Ελευσίνα θα πάνε. Δεν ξέρω αν θα πάνε όλοι. Ωραία. Από το Χαϊδάρι θα περπατάνε και θα μας κούνανε το μαντήλι. Όταν δεν είναι προετοιμαστής για να κάνεις info, για να κάνεις υποδοχή. Και εμείς, ξέρετε, δεν είναι ανάγκη να δημιουργήσουμε. Κύριε Σπηλιόπουλο, όμως το ξέρετε και πολύ καλά ότι οι διαδικασίες που ακολουθούνται κάθε φορά σε οποιαδήποτε υλοποίηση του έργου είναι και χρονοβόρες, είναι και γραφειοκρατικές και υπάρχουν και άλλα θέματα και προβλήματα μέχρι να υλοποιηθεί οποιαδήποτε απόφαση. Εγώ λέω ότι χρειάζονται 18 μήνες. Πραγματικά. Έτσι. Και καμιά φορά, γιατί αν κάνει και κάποιος έσταση, μπορεί να γίνουν και 24. Άρα τι σημαίνει? Σημαίνει έγκαιρος σχεδιασμός. Και αυτός ο έγκαιρος σχεδιασμός πάρα πολλές φορές απαιτεί τους